Φίλες και φίλοι, καλησπέρα σας. Λοιπόν, εδώ από Τετάρτη βράδυ, το Μαζαράκι, Αλκοολικός Αστέρας, Καβλάντα Hawks, πέμπτη αγωνιστική Summer Development. Να σου τριών πόντων αρχίζει ο Αντωνόπουλος, αστοχό. Και πάμε να πούμε τώρα τα roster των δύο ομάδων. Με το, ας ξεκινήσουμε πρώτα από τους μαύρους, τους αστέρες. Αντωνόπουλος με το νούμερο 4, νούμερο 44 είναι ο Κασπικής. Έχει τώρα την μπάλα. Είναι ο Κασπικής, εκτελεί για 3 και στοχή ο Τσαμποδήμος. Με το νούμερο 34 είναι ο Πίτσιλος. Με το νούμερο 77 είναι ο Πρωτόπαπας. Και για τους κίτρινους, η πάσα εκόψε, αλλά έχασε την κατοχή. Συνέχεια έβαλε το χέρι του ο Τσαμποδήμος, την έβγαλε πλάγιο, στην πλάγια γραμμή. Η επαναφορά με το νούμερο 7 για τους κίτρινους είναι ο Ρίγος. Με το νούμερο 8 είναι ο Καλυβάς. Έχασαν την μπάλα τώρα. Ρόπουλος τα πασάρι, 2-2. Κάνουν το 5-0. Πίτσιλος. Με το νούμερο 47 συνεχίζουμε το ρόστερ. Καραγιάννης, ο οποίος προσπάθησε να την κρατήσει. Δεν τα καταφέρω όμως. Και νομίζω δεν ξέρω κατά κάποιον άλλον. Να περάσει μια πάσα προς τη ρακέτα. Την κατάλαβε γιατί την έκλεψε ο Βιδάλης. Κατεβάσει ο ίδιος. Πασάρι στον Ρίγο. Ρίγος δίνει χαμηλά. Παίξει με πλάτη. Θα πάρει και το φάουλ. Σαββατός. Και ο Καλυβάς. Το σκέφτεται, προσπαθεί να βρει πάσα, βρήκε. Συγκρούστηκαν εκεί. Ακούσαμε ότι υπήρξε κάποιο χτύπημα εκεί στο λαιμό, νομίζω. Επιθετικό φάουλ. Εντάξει, εκεί με τα χέρια όταν έχει την μπάλα ο ψηλός. Χρειάζεται κάποιον έλεγχο, αλλά άθελά του, δεν το έκανε επίθεση φυσικά. Ο Καλυβάς, επιθετικό φάουλ λοιπόν, χρεώνεται. Είναι μπαλά. Εκεί πάσα. Φεύγουν 2-2. Περιμένει όμως. Θέλει να τρέξει στο ανοιχτό γήπεδο. Ο Ρίγος, ο Καλυβάς. Τώρα θα περάσει, θα κάνει ένα ανάποδο. Λέει απ' και θα σκοράρει. Στους πρώτους πόντους ο Ρίγος. 5-2. Πρώτο παπάς. Αν τη σταυρωτή θα περάσει, αλλά θα κοπεί. Από τον Γιώργο Κακόπουλο. Με το ένα χέρι που την πήρε. Έψαχνε πάσα. Δεν τον είδε. Μια γρήγορη πάσα του πρώτο παπά. Ηρεμή. Ο Αντωνόπουλος. Ψάχνει, βρήκε, βρίσκει πρώτο παπά. Θέλει να πάει μέχρι μέσα, θα βγάλει έξω για τον Αντωνόπουλο, θα προσκληθεί. Αλλά θα κάνει βήματα. Μια πάσα, το χάνει μόνος από κάτω. Χάθηκε αυτή η φάση. Ο Παπάς θέλει να περάσει ανάμεσα από δύο. Έχει γίνει φάουλ. Κλείσαν όχι βήματα, είναι φάουλ. Αν
με απευθεία πάσα στην γωνία. Αντωνόπουλος εκτελεί για 3 στο Στεφάνι. Το rebound έρχεται. Κόβει εξαιρετικά με το ταμπλό, όμως δεν ευστοχεί. Στην πρώτη φάση στο παιχνίδι που πέρασε ο Τσάμπο Δήμος. Εκτελεί για 3 και ευστοχεί. Φύλακτος από τη γωνία. Καλυβάς. Αντωνόπουλος. Το Παπάς. Μπάλα γυρνάει με μια υπερφόρτωση. Αφούνε. Δεν κλέβουνε. Είναι μόνος του. Τελειώνει τη φάση από κάτω άστοχα. Η μπάλα θα φτάζει. Τον Βιδάλη. Καλύβας. Εκτελεί αστοχή όμως. Αλλά γυρνάει, πέρασε η πάσα και το τελείωμα είναι εύστοχο. 7-5. Εξαιρετική ήταν η πάσα, θα βρει τον διάδρομο, θα εκτελέσει ο Ρήγος και θα ισοφαρίσει σε 7-7. Πρώτο Βάβας. Χαμηλό τέμπο οι δύο ομάδες. Είναι μια πάσα στον Αντωνόπουλο ξανά από εκεί. Τώρα θα το βάλει. 17. Μέσα θα πάρει το φάουλ και θα δοκιμαστεί στην γραμμή των βολών. Το Ρήγος. Θα ευστοχίσει στην πρώτη. Δύο στις δύο από το Ρήγο. 19. Για να δούμε. Κοντό Παπάς. Στέλνει τη γωνία για να ελευθερώσει τον Αντωνόπουλο, που τους κάνει ένα άστοχο τελείωμα από κάτω. Θα βάζει λίγο τον εαυτό του. Καλύβας. Βγήκε τον διάδρομο, σταμάτησε, εκτέλεσε, αστόχησε, πήγε για το rebound, δεν το πήρε όμως. Ζήτησε επιθετικό. Πρωτόπαπας. Σκέφτηκε να πασάρει στον Αντωνόπουλο, θα πασάρει τελικά στον Τσαμποδήμο και αυτός απευθείας στον Πάπα Κωνσταντίνου που κάνει το 19. Ωραίο αυτό το σουτάκι. Εκτελεί άστοχα ο Ρήγος. Πρώτο Παπάς. Τώρα λίγο κάπως τρέχουν και οι δύο ομάδες. Βγάζει την γωνία Αντωνόπουλος ξανά. Δεν σούταρε, προτίμησε να κάνει πάσα στον Πάπα Κωνσταντίνου. Αυτός εκτέλεσε ξανά μέσα ότι ρακετά αυτή τη φορά για το 14-9. Ρήγος. Δεν το screen. Ελευθερώθηκε. Δοκίμασε αλλά αστόχησε. Η κατοχή όμως θα περάσει. Τον Αστέρα. Όχι στην τελευταία φάση, στην προ-προ-προ.
Δεν το μένεις να λέει. Δεν λέει το δικό. Κάνε το άλλο δικό. Ναι, τα πολύ μέσα. Όχι, του Άγγινε, ήταν εδώ, ήταν μέσα όλο. Τα πέντε μέτρα. Η πάσα θέλει να τρέξει. Ψάχνει κάτι το τρέιλερ. Τελικά έδωσε πάσα στον αντίπαλο. Φάουλ. Ώστε να μην εκδηλωθεί η επίθεση. Σωστό από τον Κατσαουνί. Σουτ είναι άστοχο από τον Σπεντζούριο που πήρε την πρώτη του προσπάθεια στο παιχνίδι. Πέρασε είναι και 43 για τη λήξη της πρώτης περίοδου. Πάντα μπροστά ο Αστέρας. Εδώ όμως κάνει μια ωραία εκτέλεση ο Γεωργακόπουλος κάνοντας έτσι το 13-11. Φίγγις. Το πιέζει εκεί. Καταφέρει να κάνει πάσα παρά την πίεση του Καλύβα. Ελευθερώθηκε και εκτέλεσε για τρεις. Μπαλά θα χτυπήσει Στεφάνη, θα πάει πιο ψηλά από όλους ο Πιτσίλος. Μια εύκολη πάσα ως τον Ακλαπή, το κατάλαβε, θα πάει μέχρι το lay-up. Θα την κρατήσει εκεί, θα τελειώσει τη φάση εύστοχα. Ο Βιδάλης από την αρχή ως το τέλος κάνει το 13-13. Πάσα η οποία ήταν ευθεία, ήταν εύκολη να κλαπεί και έγινε. Ο Πουλιός θα μιλά το φάουλ στον Πιτσιλό. Λίγο όμως δεν είναι αυτό που θα ήθελε ο Αντωνόπουλος. Έχουμε 38 δεύτερα. Επίθεσης, διαλύει. Απευθείας ένα σου τριών πόντων. Δεν θα βάλει μπροστά. Τους Hawks. Μία ολόκληρη. Ζητάν. Βρήκε το διάδρομο. Σταμάτησε, εκτέλεσε και ευστόχησε. Πολύ γρήγορα για τα τρία. Ο Τσαποδήμος. 10 δεύτερα. Δεν θα χαρίσει ένα χωρίς καμία τύχη κάτι σαν σου προσπάθησε εκεί. 15-13 λήξη πρώτης περίοδου. Στρέφουμε σε πολύ λίγο για την δεύτερη. Δεύτερη περίοδος μόλις ξεκίνησε στην επίθεση η Hawks. 15-13 ο Αστεράς μπροστά. Μια πάσα ξανά μέσα στη ρακέτα. Προσπαθεί να ελευθερωθεί. Θα χάσει τελικά την μπάλα από τον Αντωνόπουλο. Δεν μπορεί να πάρει αυτό που θέλει στη ραγκέτα ο Γεωργακόπουλος. Την πήραν την μπάλα εδώ, η μπάλα κυλάει. Καταλήγει στον πάγκο, θα την πιάσουμε και μετά βγήκε στην κερκίδα. Επαναφορά από το πλάι με τον Κασφίκη. Εκτελεί για τρεις ο Αντωνόπουλος. Δεν το έβαλε. Με δεύτερη προσπάθησε να μειώσει ο Πίτσιλος. Ούτε και με αυτήν θα πιέσουν εδώ παίχτες του Αλκοολικού. Και μια πάσα Γεωργακόπης με το ένα χέρι. Ωραίο το τελείωμα του. 15 όλα. Φύγεις. Συνεργάζεται, η μπαλά γυρνάει γρήγορα, προσπαθούν να έχουν σε κίνηση τους αμυντικούς. Σταματήσει,
Αντωνόπουλος προσποιήθηκε, πήγε στο πλάι, εκτέλεσε, αστόχησε. Άλλαξε χέρι και τρέχει ο Ρηγός. Θέλει να μπει μέχρι μέσα, τελικά θα κάνει την πάσα. Ψάχνει επιλογές ο Θεακούλης. Πάσα ρε στον πεντάρι, αυτός έκανε λάθος πάσα και κόπηκε. Ξανά ο Αλγόλυγος στην επίθεση. Το φάουλ από τον Ρηγό. Ένα σουτ χωρίς να μαρκάρε το Σπεντζούρης, πήρε όμως δεν το έβαλε. 15-15 παραμένει. Με Ρίγο να παίρνει τις περισσότερες επιθέσεις. Ένα double screen. Ο Ρίγος έψαξε, βρήκε εξαιρετικά, αλλά το καλάθι δεν ήρθε από τον Τζόρτζι. Με δεύτερη προσπάθεια πάλεψε εκεί ο Κατσαούνης, πήρε και το rebound, πήρε την μπάλα και έβαλε μπροστά τους Hawks το παιχνίδι. 15-17. Ο Τόπαβας πάσαρε, αλλά στόχισε στην προσπάθεια του ο Πίτσιλος. Ρίγος. Πήγε το Διακούλη. Τελεί ο Ρίγος για τρεις μέσα. 15-20. Εδώ Παπάς δείχνει που θέλει να πάει η μπάλα. Ένα στη ρακέτα. Είναι ο πυλώνας για να σπάσει. Έσπασε, εκτέλεσε για τρεις, αστόχησε ο Σπεντζούρης. Γιακούλης βρήκε διάδρομο, άλλαξε χέρι, κόπηκε. Η κατοχή καταλήγει σε χέρια του αλκοολικού. Θα φύγεις. Δεν είναι το τρέιλερ. Θα φύγεις. Ωραία γυρνάει μπάλα. Ελευθερώθηκε ένα σουτ άστοχο όμως από τον Παπακοσταντίνου. Εξαιρετικό γύρισμα της μπάλας, αλλά μπάλα δεν πήγε στο καλαθί. Ρίγος με ταμπλό προσπάθησε, όχι. Άλλαξε κατεύθυνση, πήγε από τα αριστερά και χέρι άλλαξε. Και έκανε το 19-20 ο πρώτος Παπάς. Και πασά. Δύο για επίθεση στη λήξη, ένα σημαντικό πίεση άστοχο. Μόνο τα μπλόβρυγε τελικά από τον πεντάρι. Πάω χαμηλά. Παπακοσταντίνου επαναφέρει. Πρώτο Παπάς. Το φάουλ τώρα γίνεται από τον Κατσαούνη. Στα μισά της δεύτερης περίοδου. Πίτσιλος πέταξε την μπάλα και το βάλε το καλάθι. 19-20. Και φάουλ από τον Κατσαούνη. Μία συμπληρωματική βόλη. Ο
πολύ, δεν πήγε. Δεν έκλεισε κανένας, πέρασε όποιον ήθελε, πήγε προς το καλάθι, έβαλε το lay-up 21-22. Πεντάρης θα εκτελέσει για τρεις. Πάλεψε εκεί και πήρε, αλλά την έχασε στη συνέχεια ο Κατσαούνης. Παπασπάσαζε ο Παπακοσάντινου, αλλά αυτός δεν έβαλε το καλάθι, κατοχή για τον Αστέρα. Τρίποντο, airball από τον Κασφίκη. Τζόρτζης πέρασε, πήρε το φάουλ. Έχει την ευκαιρία να εκτελέσει δύο βολές. Είναι 23. Μία. Μπήκε. Την αεραίη μπάλα. Αλλάξε κατεύθυνση πολύ γρήγορα και το χέρι ξανά ο ίδιος τρόπος. 23-23 πρωτόπαπας. Πολύ γρήγορη είναι αλλαγή. Βλέπουμε και τον Καλύβα, ο οποίος δίνει για αυτός τις οδηγίες του. 23-25. Κολυβάς, συγγνώμη. Το σκέφτηκε, το πήρε, αλλά δεν το έβαλε. Πάλεψε για το rebound και την πήρε την μπάλα. Την έβγαλε απέναντι στον Κασφίκη. Σκαστή πάσα από Παπακοσταντίνου με το ένα χέρι, με το αριστερό συγκεκριμένα. Δεν βρίσκει καλάθι. Rebound από τον Ρίγο. Οι αλλαγές 2-40 απόμονη για τη λήξη του πρώτου ημιχρόνου. Ρίγος ζήτησε σκρίνα από τον Τζόρτζη, το πήρε ο Ρίγος, πήγε μέχρι μέσα, πήρε το φάουλ, δύο βολές. Πρώτα θα έχουμε το time out, μετά θα γίνουν οι αλλαγές και μετά θα πάμε στις βολές. Στρέφουμε σε πολύ λίγο. Επιστροφή από το time out, έγιναν οι αλλαγές, πέρασε το πάρκε ξανά ο Βιδάλης. Και ξανά ο Γεωργακόπουλος να δώσουν για κάποιες ανάσες στον πισματάρι Κατσαούνη, ο οποίος έχει παλέψει πολλές φορές τα επιθετικά rebound, το έχουν βγει σε καλό. Η δεύτερη χάφη και πάλι για το rebound, το 23-26 παραμένει. Εδώ κάποιες μαρτυρίες. Γύρισε η μπάλα. Φύλακτος για 3 από 45, εκτελεί και φτωχή. Ο Αδωνόπουλος, 26-26. Ψάχνει
Αφήνα, ξέρω με ταμπλό, όχι. Γεωργακόπουλος, ο Λουπάς Τζόρτζης γυρνάει μπάλα, είναι η πάσα, αλλά ο Ρίγος κατάφερε να την κρατήσει, δέχτηκε το φάουλ εδώ. Πάσα να φύγει στον μηδιασμό. Θα χάσει. Ανοιχτά! Κακή η πάσα όμως εδώ. Να δούμε, 55 δεύτερα, 26 όλα. Το παιχνίδι πηγαίνει. Έτσι καμία ομάδα δεν έχει προσπεράσει κατά πολύ. Εδώ λάθος πάσα του Ρίγου, το παραδέχεται. Σήκω στα χέρια ψηλά, θα έχει την ευκαιρία. Όχι, δεν θα βάλει, το λέει από ο Τσαβοδήμος. Ηρεμεί ο Τζόρτζης, σηκώνει το χέρι ότι έχει κάνει το φάουλ. Ο Γασφίκης ετοιμάζεται να περάσει. Ο Προδόμαβας είναι βολές, πέμπτο, ομαδικό. Πρώτη είναι μέσα του Τζόρτζη. Βάζει μπροστά. Σκοξ. Αλλαγές. Όχι, time out έχουμε. 26-28. Πιστεύω σε πολύ λίγο. Γυρίσαμε από το time out. 26-28. Να περάσει μπροστά. Χοκ, το Παπάς. Ζήτησε φάουλ. Δεν πήρε φάουλ. Το μόνο που πήρε είναι κατοχή για την ομάδα του. 18 δεύτερα για επίθεση. 28 για λήξη πρώτου ημιχρόνου. Ο Τόπαπας Πάπα Κωνσταντίνου βρήκε πάσα στη γωνία τον Αντωνόπουλο. Ξανά τον Πρωτόπαπα, προσπέρασε, αλλά έκανε κακή πάσα. Δεν να μπορούσε εκεί και το χρόνο και το χώρο μάλλον για εκτέλεση και να τελειώσει τη φάση. 10 δευτέρα θα κάνει μια οργανωμένη. Θα να χαλάσει εκεί. Βγήκε εκεί και κόψε ο Αντωνόπουλος. Καλή άμυνα, απομένουν 6 δεύτερα. Και ο Γιωργακόπουλος εκτελεί για 3. Κακό το σούτ ο Παπακωνσταντίνου. Πρωτόπαπας προλάβει, θα εκτελέσει, αλλά θα πετύχει τις κερκίδες. Λήξη πρώτου ημιχρόνου, 26-28. Θα επιστρέψουμε σε περίπου 10 λεπτά για την έναρξη του δεύτερου ημιχρόνου. Επιστροφή από το διάλειμμα ανάπαυλα των δύο ομάδων. Τρίτο δεκάλεπτο ξεκινά δεύτερο ημίχρονο με αλκοολικό αστέρα στην επίθεση. Εξαιρετική πάσα εδώ, δεν την κράτησε όμως εντός αγωνιστικών γραμμών του παρκέ ο Παπα Κωνσταντίνου. Προέρχεται σε φάουλ, σε turnover. Φάουλ που δέχεται ο Γεωργακόπουλος, πρέπει να το σταματήσει αυτό τον παίχτη με τέτοιο ύψος. Είναι πολύ δύσκολο στη ρακέτα, παίρνει πολύ καλές τοποθετήσεις. Νομίζω μόνο με φάουλ έχει και το ύψος, οπότε γι' αυτόν είναι μια μέρα στη δουλειά, μια ρουτίνα να βάλει την μπάλα στο καλάθι. Στη συγκεκριμένη φάση δεν το έκανε, πήρε το φάουλ, δύο βολές, εκτελώντας την πρώτη άστοχα.
0 στις 2 με ένα follow εκεί παλεύει και κράτησε την κατοχή και ελευθέρωσε σε σου 3 πόντων, δοκίμασε αλλά στόχισε ο Θάνος Καραγιάννης. Με το ένα χέρι πάσαρε, ελευθέρωσε, εκτέλεσε για τρεις και στόχισε άγγιχτο. Εξαιρετική συνεργασία. Τζάμπο ο Δήμος, πολύ ωραία εκτέλεση. 29-28 μπροστά τώρα Όλγα Ολυγός. Γιάννης γυρνάει μπαλά, Γιωργακόπουλος. Θα βάλει σε πλάτη, ελευθερώσει για τον Καραγιάννη, ο οποίος εκτελεί για τρεις, θα απαντήσει και αυτός τριών πόντων, 29-31. Ο Παπάς ελευθέρωσε για να μας απαντήσει και αυτός, όχι. Γιωργακόπουλος μέσα και έβαλε ένα δύσκολο καλάθι, 29-33. Δύσκολη αυτή η εκτέλεση. Θα χτυπήσει νομίζω. Σε λεπτό γιατί ο πρωτόπαπας έχει χτυπήσει, δεν αισθάνεται τόσο καλά. Θα δούμε σε πολύ λίγο που θα επιστρέψουμε. Επιστρέψα μόλις. Σηκωθηκε. Εντάξει, για να χτύπημα, αλλά εντάξει, θα περάσει αλλαγή στο πόδι. Δεν είναι κάτι το σοβαρό. Κάτσι, αλλαγή, θα πάρει κάποιες ανάσες. Θα είναι μια χαρά. Γιωργακόπουλος. Λίγος γυρνάει μπαλά. Καραγιάννης εκτελεί για τρεις, όχι. Αντωνόπουλος, Πάπα Κωνσταντίνος, καστή πάσα. Νόπουλος από μακριά από την κορυφή, εκτελεί και στοχή. Τα 8 μέτρα, 32-33. Ρίγος. Από τα δεξιά. Καστή πάσα, ξανά στο Γιώργο Κακόπουλο, που γυρνάει με ταμπλό αστοχή. Δεν ήταν αυτό που θα ήθελε. Πιτσιλός έκανε ό,τι μπορούσε. Κασφίκης. Σκρίνα τον Πάπα Κωνσταντίνου. Πιτσιλός. Δοκίμασε. Αλλά δεν μπήκε. Πήρε το rebound ο Βιδάλης. Θέλει να τρέξει, είναι 2-2 η παραχτύπηση στο πόδι του. Μπορούσε να πάει νομίζω, δεν το έκανε επίτηδες στο πόδι. Στον εμφυδιασμό εκτελεί για τρεις, αστοχή. Ήρθε το rebound, έχει μείνει offside ο Βιδάλης, ξεχασμένος. Το βάζει, 32-35. Ήλιο Βιδάλης πάνω του, ο Λουβλιόμπλου τον πέρασε. Το τελείωμα χτύπησε στο μπροστά μέρος του καλαθιού. Έλα θα κατεβάσει. Ο Λιβάς εκτελεί αστοχή. Μια αλλαγή ετοιμάζει να περάσει και ο Τελτζούρης ξανά. Έπεσε. Κατήθηκε εκεί. Προσπίσει ο Πίτσιλος. Έβγαλε έξω ο Αντωνόπουλος. Η άλλη μία έχει δύο στη λήξη. Έρμπορ. Είχε άλλη μία πάσα. Πίεσε ο Παπα Κωνσταντίνου να ξανααναχτίσει την κατοχή. Δεν το κατάφερε όμως αυτό. Ρίγος κράτησε.
και στόχισε αφύλακτα. 32-37 για τους Hawks. Παίρνουν την μεγαλύτερη διαφορά για αυτούς στο παιχνίδι, στο συν 5. Αντωνόπουλο με μεγάλη καμπυλιοχή. 4-7. Αλλαγές. Οπότε το φάουλ είναι στο rebound. Πιτσίλος παλεύει, αστοχή όμως από κάτω. Ρίγος είναι 3-2 στον ευνηδιασμό. Ο Ρίγος θα πάει μέχρι μόνος του, θα το χάσει. Με δεύτερη θα το βάλει. 32-39 η μεγαλύτερη διαφορά στο παιχνίδι και time out. Στρέφουμε σε πολύ λίγο. Η στροφή. Ο time out που κάλεσε η ομάδα του αλκοολισμού, καθώς βλέπουμε ότι οι Hawks έχουν πάρει μια διαφορά 7 πόντων, τη μεγαλύτερη. Άστοχο το σουτ του Κασπίκη. Μπήρω Βιτάλη που την κατεβάζει. Ωραία τον παρεμποδίσει, πάνε δύο πάνω του. Εδώ υπάρχει χτύπημα στο πρόσωπο του Γεωργακόπουλου από, εντάξει, μια παρέμβαση του Σπεντζούρα, ο οποίος ήθελε να πάει να κλέψει την μπάλα, τελικά δεν βρήκε την μπάλα, βρήκε το κεφάλι του Γεωργακόπουλου. Γεωργακόπουλος από το high post. Ευστοχή και από εκεί. 32-41. Στους 9. Το γλίστησε ο Πιτσίλος. Φυκής. Το Πάπας παίρνει το φάουλ από τον Γεωργακόπουλο. Δύο βολές. Τώρα θα γίνει η αλλαγή. Πεντάρης ξαναπέρασε. Γεωργαλής. Έξω η πρώτη από τον Πρωτόπαπα. 3 λεπτά απομένουν για λήξη τρίτης περίοδου. Έρμπολη δεύτερη. Γιατί η επαναφορά γίνεται από το πλάι. Πήγε μέχρι μέσα, άλλαξε χέρι και βάλε ένα υπέροχο καλάθι. Ο Ρίγος 32-43, πρώτη φορά διψήφια διαφορά στο παιχνίδι. Με τους Hawks κάνουν εξαιρετικό τρίτο δεκάλεπτο. Το Βαβάς στόχισε. Ρίγος στο rebound, πεντάρις. Όπου θα πάει, θα πάει τα δεξιά, θα πασάρει και στο Ρίγο. Ο Ρίγος κάνει τον Θεακούλη πάσα, αλλά αυτός θα πάρει το φάουλ. Οι αλλαγές, Τζόρτζης και Κολυβάς. Περνούν, βγαίνουν Ρίγος
και ο Γεωργακόπουλος να πάρουν κάποιες ανάσες για τα. Έφερε το της περίοδου. Εκτελεί για τρεις αστοχή. Το ρημάδο του Πενταρή. Ο Πενταρής θέλει να ηρεμήσει. Τζόρτζης κρατήσει για να δούμε εδώ. Τζάμπολ. Ότι η κατοχή είναι για τους κίτρινους και έχει 5 δεύτερα η ομάδα των Hawks. Εκτελεί ο Κολυβάς. Το rebound έρχεται από τον Τζόρτζη τελικά. Ποιος αστοχή, παλεύουν εκεί πέρα. Όμως η κατοχή θα περάσει στα χέρια του αλκοολικού. Πρώτο ο Παπάς κατεβάζει. Βρήκε διάδρομο. Δεν θα βάλει το καλάθι, θα πάρει μόνο το φάουλ και θα οδηγηθεί στη γραμμή. Φιλανθρωπίας για δύο βολές. Έξω η πρώτη. Το ίδιο και η δεύτερη, αλλά το rebound το πήρε ο Πιτσιλός. Θα βγάλει. Κάνει βήματα, δείχνει ότι έχει κάνει σταθερό. Δεν έχει μάλλον σηκώσει το πόδι, το δείχνει. Βήματα λέει ο Διδίδης. Λάθος. Είδαμε. Του Πίτσιλου. Γιακούλης, ανεβαίνει ο Τζόρτζιας κριν. Γιακούλης ελευθερώθηκε. Πάσαρε στο Τζόρτζι, αυτός εκτέλεσε για δύο και φτώχησε από το high post. 32-45 και συνεχίζει η Hawks. Με εξαιρετική επιθετική λειτουργία αλλά και αμυντική στο δεύτερο ημίχρονο. Ανανεωμένη, ό,τι είναι αναπαυλά, θα είναι πίσω στο σκορ. Πίτσιλος, δοκίμασε να κάνει κάτι δύσκολο, δεν το έβαλε ο Τζόρτζης. Έβγαλε έξω, είδε το τρέιλερ, εξαιρετικό μπάσκετ, αλλά το τελείωμα ήταν άστοχο. Πίτσιλος, ούτε τώρα. Τζόρτζης πάνε από τον πάγο και θα γίνει όλη η επίθεση. Ο Τζόρτζης ηρεμεί, περιμένει και τον Κολυβά. Επιστρέφει και στην άμυνα ο Αντωνόπουλος. Θα φτάσει στον Θιακούλη, ο οποίος εκτελεί για τρεις. Πάλεψε για το rebound. Δεν κράτησε την κατοχή ο Κατσαούνης. Μια ολόκληρη επίθεση θα έχουν. 24 δεύτερα απομένουν. Βγαίνει ο Πίτσιλος. Μπαίνει ο Παπακοσταντίνου αυτή την επίθεση. Ακεβάζει ο Παπαβάς. Για να δούμε, θα σκαρφιστεί. Δύο. Λήξη τρίτης. Αλλά εκεί δεν έχει λήξη περίοδος. Είχε ένα δεύτερο. Μπερδευτήκαμε κι εμείς. Φεύγανε οι φεύγες του αλκοολικού. Πετάξει την μπάλα για να δούμε εδώ. Εντάξει, δεν έφτασε στα χέρια. Τώρα η λήξη της περίοδου. 32-45. Στρέφουμε σε πολύ λίγο για την τελευταία περίοδο. Τέταρτο και τελευταίο δεκάλεπτο εδώ. Από το πιστό στο Μαζαράκι. Πέμπτη αγωνιστική για το Summer League της Development κατηγορίας. Πρώτο Παπάς.
πέρασε, αλλά το τελείωμα του δεν είναι καλό. Τζόρτζης, μια περίεργη πάσα σκαστή, τζάμπολ. Τώρα όμως κατοχή. Παραμείνει. Κολαντά. Λιβάς. Κυμπύρο Σκαντζούρης. Γονόπουλος. Σου έμεινε ξανά η μπάλα στη χέρια. Πολύ καλή άμυνα εδώ. Άλλη μία αποτελεσματική για την ομάδα των Fox. Τζόρτζης. Ελευθερώθηκε και στόχισε 32-47, ακόμα να ζητούν ένα καλάθι. Η Μαύρη. Του 5. Πήγε μέχρι μέσα το βαλέ. Το Παπάς, 34-47, ξεκολλάει κάπως. Αλβολικό από το σκορ. Δεν υπάρχει κάποιο φάουλ. Ζήτησε ο Διακούλης, δεν την πήρε. Εκτελεί για 2 έρμπολ όμως. Ο Γραούσης. Ξανά ο πρωτόπαπας θα στοχεί στο lay-up. Ολιβάς. Πάσα στον Διακούλη. Βήματα όμως. Χρεώνεται και έχουμε time-out από την ομάδα των Fox. Θα επιστρέψουμε σε περίπου ένα λεπτό. Επιστρέψαμε από το time-out. Κάλεσαν οι Fox. 34-47. Είναι μπροστά στο σκορ. Ένα time-out. Γράψει τις οδηγίες για τα λεπτά και 12-14 που απομένουν για την λήξη του παιχνιδιού. Είναι μπροστά 13 πόντους, το μεγαλύτερο προβάδισμα. Ένα ωραίο, εξαιρετικό καλάθι από τον Αντωνόπουλο. Γυρίσει υπέροχα στην πλάτη του αντιπαλίου του και έκανε το 36-47 μείον είναι. Ο Τζόρτζης. Παραγγελία έξω, πέταρες προσποιήθηκε, τώρα θα εκτελέσει για 2, κακό το σουτ. Βέρε μισή. Ο πρωτοπαπάς. Μπει μέχρι μέσα, θα πάρει το φάουλ και θα έχει την ευκαιρία να εκτελέσει 2 βολές. Πολύ πρώτη, πολύ άστοχη. Η δεύτερη είναι Στεφάνη, αλλά χάνει την μπάλα ο Τζόρτζης από τον Ρόβο Κωνσταντίνο. Εκτελεί από πολύ μακριά, δεν θα ευστοχίσει ο Αντωνόπουλος. Το δώσω 8,5 μέτρα. Πώς το σύγει. Τσαούνι σας το έχισε. Βάζει το
και καλά στον Πόπο Κωνσταντίνου. Είναι εδώ σκέντρο Τζόρτζι. Ελευθέρωσε ο Κολυβάς. Το φάουλ. Δύο βολές. Πρώτη θα μπει. Εδώ είναι ο Κολυβά. Δύο, σε δύο. 38. 49. Έχει εκεί και έκλεψε την πάρα. Αθλητικό. Φάουλ. Τρία φάουλ, τέσσερα. Το τρίτο του. Θα μεταφερθούμε. Γκολές. Πρώτη μπήκε. Δεύτερη δεν είναι, αθλητήριο 38-50 πηγαίνει το σκορ, το 38-50. Λίγος, φάουλ του Πρωτόβαβα, σκόνιζε το χέρι αμέσως. Κούλης άλλαξε κατεύθυνση και εκεί έχει χτυπήσει στο μάτι. Τρία δευτερόλεπτα επίθεση. Βγάλεις από πολύ μακριά airball. Θα πάσα προς τον Λίβα. Δεν μπήκε. Το Μπαμπάς. Εκτελεί αστοχή. Ο Παπαδίνου προσπάθησε την μπάντε ψηλά όμως ο Γεωργακόπουλος. Πλέον την μπάλα. 4 με 2 είναι στον εμβιδιασμό. Και χάθηκε η ευκαιρία, γιατί είναι 3 με 2 απ' την άλλη. Η Hawks. Ρίγος εκτελεί εστοχή ο Ρίγος, 38-52. Ξανά την άλλη μεριά, κόβεται το Γεωργακόπουλο με φάουλ ο Πιτσιλός. Πρώτη είναι έξω. Πού τη δεύτερη μέσα. Αγούλης. Γαλλής. Εκτελεί για 2. Γεωργακόπουλος πήρε το rebound. Εκεί πάσα του όμως. Δεν συνεργάστηκε καλά με το Θεακούλη. Δεν στέκει, συγγνώμη. Oh.
για 3 από τον Αντωνόπουλο είναι μέσα. 41-52. Λίγος πέρασε. Ωραίο το σουτάκι του αυτό, εξαιρετικό. 41-54. Αντωνόπουλος ξανά το ίδιο, 2-2. Είναι μέχρι να το βρει. Άλλη μία πυροβολή. Άλλη μία πυροβολιά. 44-54. Καλή άμενα εδώ ο Αντωνόπουλος. Αντωνόπουλος τον εμβολιασμό. Για 3-3 έχει. Από το ίδιο ακριβώς σημείο τι κάνει τώρα. 47-54. Φάουλ εδώ. Και μετράει. Και το καλάθι που μπαίνει. 47-56. 3-57. Δεν μπορούσε να αποφευθεί αυτό. Θα μπει και η βολή. Θα βγουν διδάλη. Ο Νόπουλος από πολύ μακριά. 4-4 εκεί. Έχει πάρει φωτιά τώρα. Δεν σβήνεται. 50-57. Από το ίδιο ακριβώς σημείο τώρα ήταν λίγο πιο πίσω. Άλλος αέρας δίνεται στο παιχνίδι. Γάλλης. Πάρει αυτός ένα σου τριών πόντων, θα απαντήσει όχι. Rebound. Πάει στο σημείο του Αντωνόπουλος. Ο Γκδιάλης τώρα πάει για ένα πιο σφιχτό μαρκάρισμα. Εδώ μέσα. Βήματα νομίζω έχει δώσει. Ρίγος. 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 Δεν θα βγει κάποιος πάνω του και αυτός θα τους τιμωρήσει. 50-60. Αντωνόπουλος, θα πασάρει στον Τίτσιλο, θα ήδη θέση στο τρίποντο, θα πάρει το φάουλ για δύο βολές. Το τρίτο αυτού, του Γεωργακόπουλου. Η πρώτη μπαίνει. Η δεύτερη είναι αστοχή, θα πιέσουν το Λυκός. Κόπουλος θα βγάλει την μπάλα από το, την πίεση. Καραγιάννης ηρεμή, Τζόρτζης και τώρα ροκανίζουν το χρόνο με Βιδάλη. 51-60. Τώρα το πίεσε, βγήκε και πάνω. Εδώ το φάουλ όμως. Δεν είναι από τον Βιδάλη, είναι από τον Τσόλο. Τσίλο. Εντάξει, έχει δεχτεί και ένα χτύπημα. Θέλει. Ο Βιδάλης θα πάει στη γραμμή των βολών. Η πρώτη είναι αστοχή. Δεύτερη μπαίνει, αναπηδώντας στο γαλάθι, 51-61. Μόλις πέρασε. Είναι πάνω του. Πολύ μακριά ξανά. Φάουλ και τρεις βολές. Δεν ξέρω αν βάλει και τρεις βολές.
Τον όπλο Τζοστινιά δεν σταματιέται, έχει πάρει φωτιά ήδη. Αλλά η ομάδα τους βρίσκεται πίσω για κάτι πρέπει να κάνουν. Στα 51 δεύτερα που απομένουν. Με 10. Δύσκολο. Αλλά ποτέ απίστευτο με αυτά που βλέπουμε στο μπάσκετ και στο μπασκετάκι. 52-61 η πρώτη βολή μπήκε. Μπαίνει και η δεύτερη. Η τρίτη χάνεται. Χάνεται και το rebound. Ρίγος. Πιέζουν, βγάλανε, φάουλ του. 4 φάουλ 97. Από τον πρώτο παπά. Πάλι στη γραμμή ομολογών οδηγούμαστε με τον Τζόρτζι. Η πρώτη είναι εύστοχη. 53-62. Καλώς και τη δεύτερη ο Τζόρτζι, 53-63. Ασφικής. Λάθος, πάσα με είπε. Πίεσε εδώ. Έχει χτυπήσει ο Ασφικής νομίζω. Να όχι, εντάξει, βγήκε και ξαναμπήκε. Αλλά δεν θα εκδηλωθεί κάποια επίθεση. Λήξη παιχνιδιού 53-63. Τα τέσσερα συνεχόμενα τρίποντα συν ένα δίποντο. Με 14 πόντοι στο τέλος που έβαλε αυτό το δεκάλεπτο. Ο Αντωνόπουλος δεν ήταν αρκετά για την ομάδα του Βαλκολικού Αστέρα. Οι Καβλάντα Χόξ διατήρησαν και κέρδισαν το παιχνίδι. Ευχαριστούμε πολύ. Καλή συνέχεια.